Τώρα πάμε στην συνέντευξη, στην πρώτη συνέντευξη που έχουμε προγραμματίσει για σήμερα. Όπως σας είπα και νωρίτερα, θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Σταύρο Χρυσαδάκο. Είναι υποψήφιος βουλευτής με το ΜέΡΑ25, Συμμαχία για τη Ρήξη, στη Λακωνία. Κύριε Χρυσαδάκο, καλή σας ημέρα. Καλημέρα Λεωνίδα, καλημέρα και στους ακροατές μας. Πώς πάει ο αγώνας? Έχει, είσαι συνηθισμένος, έχει. Είσαι συνηθισμένος αυτά. Καλά, εντάξει. Είμαστε, ναι, είμαστε, έχουμε μια εμπειρία μακροχρόνια και έχουμε και εμπιστοσύνη στους Λάκωνες και τις Λάκαινες. Μάλιστα, τώρα να πω για όσους δεν σας γνωρίζουν, που νομίζω ότι είστε γνωστός, είστε γεωπόνος και είστε με το ΜέΡΑ25, Συμμαχία για τη Ρήξη, μετά την προσχώρηση της Λαϊκής Ενότητας στο ΜέΡΑ25, και να μας το πείτε λίγο αυτό, ναι, για να το ξεκαθαρίσουμε. Να το διευκρινίσουμε. Να το διευκρινίσουμε. Ναι, να το διευκρινίσουμε. Λοιπόν, το ΜέΡΑ25, Παύλα Συμμαχία για τη Ρήξη, είναι ένα εκλογικό μέτωπο στο οποίο απαρτίζεται από τον πολιτικό σχηματισμό το ΜέΡΑ25, τη Λαϊκή Ενότητα Ανυπόταχτη Αριστερά και επίσης από ένα μεγάλο πλήθος από προσωπικότητες των τεχνών και των γραμμάτων της ευρύτερης αριστεράς, που δεν έχουν οργανική κομματική ένταξη. Είναι αποτέλεσμα μιας πολύμηνης προγραμματικής, θα έλεγα, διαφανούς και προεκλογικής πολιτικής σύμπραξης. Ναι. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο προέκυψε στο γόνατο. Προέκυψε με πρωτοβουλία της Λαϊκής Ενότητας, όπου απίφθινε κάλεσμα συνεργασίας σε όλες τις δυνάμεις της αριστεράς και από την οποία ανταποκρίθηκε το ΜέΡΑ25 και επίσης μια σειρά από, όπως είπα, προσωπικότητες του χώρου της αριστεράς. Είμαστε λίγο πριν από τις εκλογές. Είναι εκλογές μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία? Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Έτσι θέλει να εμφανιστεί, έτσι θέλει να εμφανιστεί και έτσι το εμφανίζουν και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εκείνα τα οποία τέλος πάντων έχουν οργανική σχέση με τον κύριο Πέτσα. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Όλα τα κόμματα είναι παρόντα, και το ΠΑΣΟ και το Κομμουνιστικό Κόμμα και εμείς. Όλα τα κόμματα είναι παρόντα και δίνουν τη μάχη προκειμένου να έχουν την καλύτερη δυνατή εκπροσώπηση, δεδομένου ότι το εκλογικό σύστημα είναι ίσως για πρώτη φορά το πιο δίκαιο εκλογικό σύστημα που έχει εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Είναι, δίκαιο λέτε, ναι. Είναι ένα, θα έλεγα, απλή αναλογική. Λείπουν κάτι στοιχεία, αλλά τέλος πάντων είναι απλή αναλογική και δίνει τη δυνατότητα να εκπροσωπηθούν και να μην γίνεται κλοπή των εδρών, όπως γινόταν με τα πλειοψηφικά συστήματα, ναι, να εκπροσωπηθούν και τα μικρά κόμματα. Μάλιστα. Δεν μιλάμε για αυτοδύναμη κυβέρνηση την πρώτη Κυριακή. Αυτοδύναμη κυβέρνηση με το σύστημα αυτό θα πρέπει, ναι, για να υπάρξει, θα πρέπει το πρώτο κόμμα να πάρει ένα ποσοστό το οποίο να εγγύζει το 50%. Δεν νομίζουμε ότι υπάρχει αυτή η περίπτωση. Ίσα-ίσα το σύστημα της απλής αναλογικής είναι ένα εκλογικό σύστημα το οποίο ουσιαστικά προάγει την κουλτούρα των συνεργασιών και των συγκλήσεων. Βέβαια αυτό θα φανεί και στην πορεία, το κατά πόσον τα κόμματα που συμμετέχουν σε αυτή την εκλογή έχουν αυτή την κουλτούρα, έχουν αυτή την, πώς το πω, την διάθεση συνεργασίας και σύγκλησης, ή θα σύρουν την χώρα ξανά σε άλλες εκλογές προκειμένου να εκμεταλλευτούν τα πλεονεκτήματα που δίνει ο νέος εκλογικός νόμος που έχει ψηφίσει η Νέα Δημοκρατία, που είναι ο καλπονοθευτικός, πλειοψηφικός, όπου εκεί, ξέρετε, το πρώτο κόμμα έχει τον πόνους των 50 εδρών. Ναι. Τώρα εσείς που έρχεστε σε επαφή με τους συντοπίτες μας εδώ, τους Λάκωνες κυρίως, έχετε διαπιστώσει ότι υπάρχει μια απογοήτευση κυρίως για τα κόμματα που μας έχουν κυβερνήσει, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία? Κοιτάξτε να σας πω, η απογοήτευση είναι όντως υπαρκτή και οι περισσότεροι από τους συντοπίτες μας που αντιμετωπίζουμε από τον αγροτικό χώρο κατά κύριο λόγο διαμαρτύρονται για την ακρίβεια που τσιτώνει, είναι μια θηλιά που πνίγει τα νοικοκυριά, διαμαρτύρονται για τους λογαριασμούς της ΔΕΗ, διαμαρτύρονται για το κόστος παραγωγής των προϊόντων τους, διαμαρτύρονται για το προϊόντα τα οποία είναι απούλυτα όπως είναι η ελιά, η καλαμών, και βέβαια όσοι είναι στο αστικό κέντρο, στα αστικά κέντρα που είναι ελεύθεροι επαγγελματίες, έμποροι κτλ, αυτοί διαμαρτύρονται για το γεγονός ότι η
αγορά στενάζει, διότι ελεύθεροι επαγγελματίες και μισθωτοί δεν έχουν την αγοραστική δύναμη να, να κάνουν τις αγορές και να αφήσουν και στους εμπόρους και στους άλλους ελεύθερους επαγγελματίες κάποιο θεμητό κέρδος. Υπάρχει μια συρρήκνωση των εισοδημάτων. Μην ξεχνάτε ότι με στοιχεία του ΟΣΑ φάνηκε ότι στη χρονιά που μας πέρασε ο μέσος μισθός στην Ελλάδα μειώθηκε κατά 7,5%. Η αγοραστική δύναμη των οικοκυριών έχει συρρυκνωθεί. Λοιπόν, και όπως καταλαβαίνετε αυτό έχει και επίδραση και στο τζίρο της αγοράς. Μάλιστα. Τώρα ως γεωπόνος γνωρίζετε από πρώτο χέρι τα προβλήματα που έχει ο αγροτικός κόσμος, κυρίως η γεωργία αλλά και οι κτηνοτρόφοι εδώ στην περιοχή ναι. μας. Αναφερθήκατε σε κάποια από αυτά. Να πω ότι φέτος ήταν καλή συγκυρία τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ελαιόλαδο. Εκεί είχαμε και έχουμε καλές τιμές. Είπατε και για τις βρώσιμες ελιές, εκεί οι τιμές και είναι και απολύτες, αλλά πολύ πιο κάτω και κάτι πάει να γίνει με τις τιμές πορτοκάλια. Έχουν μια αύξηση, αλλά δεν σώζεται νομίζω η κατάσταση. Θα σας πω τι σημαίνει. Λοιπόν, θα πρέπει, το έχω πει και άλλες φορές και από το φιλόξενο βήμα του σταθμού σας, το ξέρουν, το έχουν βιώσει και οι Ελλάκονες παραγωγοί. Δυστυχώς όλα τα τελευταία 20-30 χρόνια δεν υπάρχει εθνική στρατηγική στο χώρο της γεωργίας, στον πρωτογενή τομέα. Και κατ' επέκταση δεν υπάρχει και κλαδική πολιτική, δηλαδή πολιτική για το λάδι, πολιτική για τη βρώσιμη ελιά. Η χώρα πορεύεται πάντοτε με βάση με το μπούσουλα, τις οδηγίες και τις διρεκτίβες των Βρυξελών της κοινής γεωργικής πολιτικής. Και οι εκάστοτε κυβερνώντες κρύβονται πίσω από την κοινή γεωργική πολιτική και ότι δεν επιτρέπει την άσκηση εθνικών πολιτικών. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ψέμα. Η κοινή γεωργική πολιτική έχει σημαντικούς βαθμούς ελευθερίας που θα μπορούσε να ασκηθεί και εθνική πολιτική. Ένα αυτό. Δεύτερο. Όσον αφορά τα ειδικά τα προϊόντα του νομού, θα πρέπει να σας πω το εξής. Μη έχοντας μια συγκεκριμένη κλαδική πολιτική και μη υποστηριζόμενα από την ελληνική δημοκρατία, από την ελληνική πολιτεία, είναι έρμεα στην αγορά. Η τιμή του λαδιού που είναι συγκυριακά είναι ψηλή και θα κρατηθεί ναι. και ψηλή και για τη χρονιά που πάμε ναι. οφείλεται στο γεγονός ότι η ξηρασία έχει μειώσει κατά 50% την παραγωγή στην Ισπανία. Και επειδή συνεχίζεται η ξηρασία στην Ισπανία, δεν ξέρω αν παρακολουθείτε τις εξελίξεις, ναι. θα προβλέπετε ότι και η επόμενη χρονιά θα είναι πολύ δύσκολη. Δικό μου άτομο από το οικογενειακό μου περιβάλλον βρίσκεται στη Μάλαγα, στη Νότια Ισπανία και μου έλεγε ότι εχθές επικοινωνήσαμε ότι έβρεξε στην Ισπανία, στη Μάλαγα, στη Νότια Ισπανία δηλαδή, μετά από ένα χρόνο και βγήκανε στους δρόμους και πανηγυρίζανε. Λοιπόν, αυτό σε σχέση με το λάδι. Όσο αφορά τις ελιές, εκεί το πράγμα είναι πιο σύνθετο, είναι πιο σύνθετο και μία από τις αιτίες όπου το προϊόν είναι στις αποθήκες και στα ζήτητα με τιμές διάθεσης αυτή τη στιγμή στα 70-80 λεπτά όταν το κόστος παραγωγής ξεπερνάει τα 95 λεπτά, μία από τις αιτίες είναι και οι περίφημες ρυθμίσεις που έκανε και η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνηση Μητσοτάκη, όπου το ελληνικό, το brand name Καλαμάτα Olive, το οποίο ήταν ουσιαστικά χαρακτήριζε ένα ελληνικό προϊόν. Αυτό λοιπόν το ξεπουλήσανε και απελευθερώσανε και δώσανε το δικαίωμα σε όλους τους παραγωγούς και σε όλους τους εμπόρους ελιάς καλαμών ανά τον κόσμο να χρησιμοποιούν αυτό το εθνικό brand name. Έτσι λοιπόν η διεθνής αγορά γέμισε, κατακλείστηκε από πολύ φτηνότερες ελιές καλαμών με τίτλο Καλαμάτα Όλιβ. Ναι. Μία από τις αιτίες λοιπόν που αυτή τη στιγμή έχουμε ζητήματα στη διάθεση του προϊόντος είναι και αυτό. Τώρα, όσο αφορά τα σπεριδοειδή, έχει να κάνει, όντως έχουν μια ανωδική πορεία σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, σχετίζεται και αυτό, όπως σας είπα, με τις ζημιές που έχουν γίνει στη Μεσογειακή Λεκάνη λόγω της ξηρασίας. Ναι. Θα πρέπει δε να σας πω ότι κανείς δεν ασχολείται με το θέμα αυτό, δηλαδή το τι έρχεται και από την ελληνική πολιτεία, διότι ήδη ο ΟΗΕ, οι υπηρεσίες του ΟΗΕ εξέδωσαν
οι υπηρεσίες του ΟΗΕ εξέδωσαν δελτίο ανακοινωθέν που λέει ότι η περίοδος 23-27 θα είναι από τις πλέον θερμές και ξηρές περιόδους στη Μεσογειακή Λεκάνη τον τελευταίο αιώνα. Όμως, ενώ οι άλλες χώρες ετοιμάζονται να αντιμετωπίσουν αυτό το φαινόμενο, σε εμάς εδώ δεν υπάρχει καμία ουσιαστικά κινητοποίηση και καμία, αν θέλετε, προετοιμασία. Μάλιστα. Τη χρονιά που μας πέρασε είχαμε έλλειψη σε εργάτες γης. Έχει αυξηθεί το κόστος παραγωγής. Είδαμε να ανεβαίνουν οι τιμές των λοιπασμάτων. Τα μεροκάματα, τα μερομίστια, έτσι ανέβηκαν πάρα πολύ. Αν συνεχιστεί αυτό, τι θα γίνει τα επόμενα χρόνια? Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Είναι αυτό ακριβώς αυτό που σας είπα. Δηλαδή, όταν λείπει εθνικός σχεδιασμός και μετά η εξειδίκευσή του και τα αφήνουμε όλα στην τύχη και στην αυτορύθμιση της αγοράς, γιατί αυτή είναι η νεοφιλελεύθερη αντίληψη που επικρατούσε στην χώρα της Νέας Δημοκρατίας και στην ηγεσία του Υπουργείου Γεωργίας, αυτά είναι τα καταστροφικά αποτελέσματα. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Εργάτες γης. Είχε γίνει μια με απόφαση της αποκεντρωμένης διοίκησης Πελοποννήσου και Δυτικής Θερεάς. Είχε προσδιοριστεί ότι για τις δύο τελευταίες χρονιές θα χρειαστούν 20.000 εργάτες, ξένοι εργάτες στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Τώρα, ποιος έκανε αυτή την εκτίμηση και σε τι στοιχεία, άγνωστο. Δεν έφτανε μόνο το πρώτο λάθος αυτό, έγινε και ένα δεύτερο λάθος. Υπήρχε και κατανομή των θέσεων εργασίας ανανομό. Σας θυμίζω, δεν ξέρω αν τα ξέρετε αυτά, σας θυμίζω ότι από τους 20.000 εργάτες η Μεσσηνία είχε δεσμεύσει τις 8.500 με 9.000 θέσεις και η Λακωνία είχε 1.450. Ναι. Ποιος έκανε αυτή την κατανομή, πάλι άγνωστο. Ναι. Όταν έφτασε ο κόμπος στο χτένι, εγώ έκανα κάποιες παρεμβάσεις και είπα στους αρμόδιους ότι, παιδιά, το πρώτο που θα πρέπει να κάνουμε είναι να ρωτηθούν οι μεσήνιοι αν έχουν καλύψει τις θέσεις τους. Αν δεν τις έχουν καλύψει, να γίνει σε ό,τι να γίνει ανακατανομή. Αν το έχουν καλυφθεί 20.000, δεν είναι απλό πράγμα, είναι μια υπουργική απόφαση. Φτιάχνουμε μια τροποποίηση και μέσα το βράδυ και την άλλη μέρα το πρωί διαπεριφοράς υπογράφεται από τους συναρμόδιους υπουργούς και το θέμα λύνεται. Δεν υπήρχε όμως ούτε διάθεση, ούτε, αν θέλετε, η ενεργητικότητα που χρειαζόταν. Τώρα, σε σχέση με το μέλλον, θέλω να πιστεύω ότι τους έγινε μάθημα στους αρμόδιους και στους υπηρεσιακούς και στους πολιτικούς προϊσταμένους ότι θα πρέπει να έχουν μεγαλύτερη ευρύτητα και να έχουν μεγαλύτερη σοβαρότητα στην αντιμετώπιση αυτού του θέματος. Είδα ότι υπάρχουν και κάποιες συμβάσεις, ανοίγουν και η δυνατότητα εισόδου ξένων εργατών από την Αίγυπτο και ίσως το θέμα να αντιμετωπιστεί. Τώρα, όσον αφορά τα αγροτικά εφόδια, είναι και αυτό, όπως σας είπα, η άνοδος των τιμών και έχει να κάνει και με την απελευθέρωση της αγοράς σε όλα τα επίπεδα. Mm-hmm. Λοιπόν, και στα λοιπάσματα και στα αγροχημικά. Εμείς τι λέμε, και σαν, αν θέλετε, και σαν συνδυασμός, ότι θα πρέπει οι αγρότες να έχουν στα χέρια τους και όλα εκείνα τα εργαλεία τα οποία θα συνεχίσουν να συνεχίσουν να παράγουν. Και λέμε το εξής πολύ απλό. Πέρα από το σχεδιασμό που πρέπει να υπάρχει, εσείς, να πω ένα απλό παράδειγμα. Αν αποφασίσουμε να πάμε, Λεωνίδα, ένα ταξίδι οι δυο μας στη Βουλγαρία, δεν θα το σχεδιάσουμε? Βέβαια. Θα πούμε πώς είναι η απόσταση, πόσες μέρες θα κάνουμε, τι αυτοκίνητο θα πάμε, πού θα βρούμε τα λεφτά, πόσο θα μας κοστίσει, πού θα μείνουμε. Όταν ξέρεις, λοιπόν, βάζεις ένα στόχο πού θα πας, κάνεις και μια προετοιμασία και των μέσων τα οποία θα χρησιμοποιήσεις και τα υλικά που θα χρειαστείς. Εδώ δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εμείς λέμε, λοιπόν, εθνικός σχεδιασμός, ο οποίος δεν μπορεί όμως να γίνεται από κάποιους γραφειοκράτες σε κάποια γραφεία ξύνοντας το κεφάλι τους. Ο εθνικός σχεδιασμός θα πρέπει να γίνει με τη συμμετοχή των ενδιαφερομένων, δηλαδή των παραγωγών και των εκπροσώπων τους και των παραγόντων της αγοράς και ποιον άλλον, και αυτών που παράγουν τη γνώση. Θα πρέπει να βάλουμε, λέει, στη μέση και τα πανεπιστήμια, θα πρέπει να βάλουμε μέσα και τα επιμελητήρια και να καθίσουμε να σχεδιάσουμε τι θέλουμε, πού θέλουμε να πάμε και τι θέλουμε να παράγουμε. Ναι. Ένα αυτό. Δεύτερον, χρειαζόμαστε φτηνό χρήμα.
Δεν μπορεί ο Γερμανός να έχει κεφάλαια κίνησης με 1-1,5% και ο Έλληνας αγρότης να χτυπάει επιτόκια από 8,5-12%. Είναι αδύνατο. Είναι μη ανταγωνιστικός. Άρα χρειαζόμαστε αγροτική αναπτυξιακή τράπεζα. Το έγκλημα που έγινε από την κυβέρνηση Σαμαρά και πουλήθηκε, όχι πουλήθηκε, εκχωρήθηκε, δωρήθηκε η αγροτική τράπεζα με όλη την περιουσία στην Τράπεζα Πειραιώς, εντάξει, έχει δημιουργήσει ένα τραγικό κενό, το οποίο πρέπει να καλυφθεί. Θα πρέπει να υπάρξει λοιπόν μια δημόσια αναπτυξιακή αγροτική τράπεζα, η οποία θα μπορεί να διασφαλίσει φτηνό χρήμα για τους Έλληνες αγρότες και επιχειρηματίες. Αυτό ήταν το δεύτερο. Τρίτον, χρειαζόμαστε νέους ανθρώπους στον χώρο της γεωργίας. Ξέρετε, να σας πω κάτι, σε όλη την Ευρώπη γίνονται ιδιαίτερες προσπάθειες να προσελκύσουν νέα παιδιά στον χώρο της γεωργίας. Στην Ελλάδα μόνο συνέβη επί Νέας Δημοκρατίας νέα παιδιά να ζητάνε να μπουν στον χώρο του πρωτογενή τομέα και μέσα από τα διάφορα προγράμματα που παίρνουν και κάποιες μικρές ενισχύσεις. Λοιπόν, μόνο εδώ λοιπόν έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα και για πρώτη φορά στις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης 3.500 νέα παιδιά να εγκατασταθούν στη γεωργία, να φτιάξουν γεωργικές εκμεταλλεύσεις, να τα δηλώσουν στις υπηρεσίες εκεί του ΟΣΔΕ κτλ. Και να έρθει η Νέα Δημοκρατία και να τους αφήσει απ' έξω. 3.500 άτομα. Το διανοείστε? Και δεν φτάνει αυτό. Η κοροϊδία είναι ότι η Νέα Δημοκρατία στο πρόγραμμά της, άμα το ανοίξετε, θα δείτε ότι συζητάει και βάζει στόχο μέχρι το 27, λέει, να βάλει 60.000 άτομα νέα παιδιά στη γεωργία. Όταν πέρυσι απέκλεισε 3.500 άτομα. Άρα λοιπόν θέλουμε νέα παιδιά. Πρέπει να ανοίξει, η βεντάλια. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να προστατεύσουμε και το αγροτικό επάγγελμα. Δεν μπορεί δηλαδή να είναι στον αέρα. Στη συνέχεια, αυτά τα παιδιά χρειάζονται εκπαίδευση. Στο διαδίκτυο βρίσκεις τα πάντα. Όμως άλλο είναι το διαδίκτυο και άλλο είναι η διαζώσεις εκπαίδευση και η συνεχής επιμόρφωση. Και βέβαια ερχόμαστε και στην υποστήριξη αυτών των νέων μικρών επιχειρηματιών, ερχόμαστε με υποστήριξη, ποια υποστήριξη, από τις γεωτεχνικές υπηρεσίες, διότι θα πρέπει να αλλάξει το μοντέλο που υπάρχει. Δεν μπορεί να έχει γεωτεχνικές υπηρεσίες το Υπουργείο Γεωργίας, να έχει γεωτεχνικές υπηρεσίες η Περιφέρεια, να έχει γεωτεχνικές υπηρεσίες η αποκεντρωμένη διοίκηση, να έχει γεωτεχνικές υπηρεσίες ο Δήμος. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν υπάρχει πουθενά σε όλη την Ευρώπη. Αυτό το μοντέλο της διάσπασης των γεωτεχνικών υπηρεσιών που τις καθιστά αναποτελεσματικές θα πρέπει να τελειώσει. Θέλουμε λοιπόν κάθε τη δομή των γεωτεχνικών υπηρεσιών για να μπορούν να υποστηρίξουν τον αγρότη. Και το τελευταίο, αλλά όχι τελευταίο σε ουσία, είναι η γεωργική έρευνα. Εφαρμοσμένη γεωργική έρευνα. Κύριε Λεωνίδα, θα πρέπει να σας πω το εξής. Από το ήμουνα περιφερειακό σύμβουλος, είχα θέσει και στην περιφέρεια το ζήτημα των Ινστιτούτων Έρευνας στην Πελοπόννησο. Ξέρετε ότι υπάρχουν 5 ή 6 Ινστιτούτα Γεωργικής Έρευνας στην Πελοπόννησο, τα οποία είναι κλειστά ή είναι τελείως αδρανή, μάλλον όχι, 5, ναι, 6. Το 5 είναι τελείως κλειστά αδρανή και υπάρχει μόνο το 1 το οποίο υπολειτουργεί γιατί δεν έχει προσωπικό και δεν έχει αντιδραστήρια για να πραγματοποιήσει αναλύσεις. Εάν λοιπόν δεν αντιμετωπιστούν αυτές οι παθογένειες που σας είπα παραπάνω, ο πρωτογενής τομέας ουσιαστικά θα συρρυκνώνεται. Και είναι κρίμα, είναι έγκλημα σε βάρος της χώρας, διότι αποδείχθηκε μέσα στην κρίση, σας πήρα λίγο μονότερμα, αποδείχθηκε μέσα στην κρίση ότι είναι ο μοναδικός τομέας ο οποίος άντεξε και δημιούργησε και θέσεις εργασίας. Κύριε Χρυσανδάκο, μια κουβέντα για το ΟΣΔΕ. Είχαμε καθυστέρηση στο ΟΣΔΕ. Ανακοινώθηκε προχθές ότι άνοιξε η διαδικασία. Μια κουβέντα για την πραγματικότητα. Ψέματα, δεν άνοιξε. Δεν άνοιξε. Ψέματα, παραπληροφορούν τον κόσμο. Ναι. Λοιπόν, το ΟΣΔΕ, για να ξέρετε, ο κόσμος ξέρει τι είναι το ΟΣΔΕ. Είναι η διαδικασία όπου καταχωρούνται οι γεωργικές εκμεταλλεύσεις και σχηματίζεται το προφίλ των γεωργικών εκμεταλλεύσεων προκειμένου να εισπράξουν οι Έλληνες παραγωγοί κάποιες αποζημιώσεις, κάποιες ενισχύσεις που προβλέπονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό σημαίνει για όλους τους Ευρωπαίους αγρότες. Από το 23-27 έχουμε την καινούρια ΚΑΠ. Έχουμε καινούριες ρυθμίσεις, καινούρια δεδομένα. Όλες οι χώρες έχουν προετοιμαστεί και ήδη έχουν μπει σε εφαρμογή.
πριν από 15 μέρες έγινε συμβούλιο υπουργών για να ανταλλάξουν εμπειρίες από την ήδη εφαρμοζόμενη κοινή γεωργική πολιτική. Λοιπόν, εμείς τι να πάμε να πάμε, ο Έλληνας υπουργός δεν πήγε, τι να πάει να κάνει, να πει, αφού δεν έχουμε ξεκινήσει καν. Ναι. Δεν υπάρχει ούτε καν ενημέρωση για το τι περιλαμβάνει αυτή η κοινή γεωργική πολιτική. Λοιπόν, και όσον αφορά το ΟΣΔΕ τώρα, θα πρέπει να σας πω ότι δεν έχει ανοίξει ακόμα, σαν αποτέλεσμα της προχειρότητας, ένα, δύο, της διαμάχης ανάμεσα στους υποψήφιους αναδόχους, ποιος θα αναλάβει να υποστηρίξει τον ΟΠΕΚΕΠΕ στη διαδικασία του ΟΣΔΕ, διότι ο ΟΠΕΚΕΠΕ δεν μπορεί μόνος του, δεν έχει την υποδομή και δεν έχει το προσωπικό, δεν έχουν αποψηλώσει να υποστηρίξει τη διαδικασία, άρα χρειάζεται εξωτερικό σύμβουλο, άρα έχουμε διαγωνιστική διαδικασία, προσφυγές, δικαστήρια και πάει λέγοντας. Εντάξει. Και υπάρχει και ένας άλλος λόγος που έχει καθυστερήσει, ο οποίος είναι τεχνητός κατά την άποψή μου. Διότι όταν θα ανοίξει το σύστημα θα δουν οι παραγωγοί τη συρρήκνωση των ενισχύσεων τις οποίες κάνει να λαμβάνουν. Και αυτό δεν συμφέρει τη Νέα Δημοκρατία προεκλογικά. Κατά την άποψή μου η σύνταξη θέλει, και το λέω στους φίλους παραγωγούς, θα πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ, μα πάρα πολύ φέτος για τη σύνταξη της αίτησης του ΟΣΔΕ, γιατί κατά την άποψή μου θα είναι μια πορεία μέσα σε ένα αρκοπέδιο. Θα χαθούν πάρα πολλά λεφτά και μάλιστα κάποιος εκεί παράγοντας της Αχαρνών μας έλεγε, και το αναπαρήγαγα και εγώ κάπου αλλού, ότι αναμένεται να γίνει η νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου. Οι Έλληνες παραγωγοί θα χάσουν πάρα πολλά, μα πάρα πολλά λεφτά, εάν δεν υπάρξουν ρυθμίσεις την τελευταία στιγμή που να κλείσουν τις παγίδες. Οι παγίδες είναι πάρα πολλές και όπως σας είπα προβλέπεται να υπάρξουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Μια τελευταία κουβέντα, κύριε Χρυσταδάκο, πρέπει να κλείσουμε. Ναι. Γιατί να ψηφίσει ο κόσμος μέρα 25 συμμαχία για τη ρήξη και να στηρίξει τον υποψήφιο βουλευτή εδώ στη Λακωνία, τον κύριο Σταύρο Χρυσταδάκο? Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Εμείς απευθυνόμαστε στους συμπατριώτες και τις συμπατριώτησές μας και τους λέμε με σύνεση, με αποφασιστικότητα, με καθαρή καρδιά να πάνε στην κάλπη. Όλοι, καταρχήν. Ναι. Να μην λείψει κανένας. Διότι αν κάποιος λείψει, μετά κάποιοι άλλοι θα αποφασίσουν για αυτόν. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, τους λέμε να μας ψηφίσουν γιατί δεν λέμε ψέματα. Αυτά που λέμε πριν τις εκλογές, τα ίδια λέμε και μετά και τα ίδια κάνουμε και μετά. Και τρίτον, εμείς ζητάμε να ενισχυθούμε και να είμαστε παρόντες με μια καλή παρουσία στην Βουλή, προκειμένου να υπερασπιστούμε τα συμφέροντα του εργαζόμενου, του μισθωτού, του ελεύθερου επαγγελματία, του αγρότη, του νέου, της νέας, του συνταξιούχου. Απέναντι στις νεοφιλελεύθερες επιλογές, σε αυτή τη λέλαπα που έχει ξεσπάσει και ουσιαστικά βρίσκεται πάνω από τη χώρα μας. Εμείς λέμε λοιπόν ισχυρό μέρα 25 συμμαχία για τη ρήξη, ένα ανάχωμα στις πολιτικές του νεοφιλελευθερισμού. Κύριε Χρυσταδάκο, καλή επιτυχία, αγαπητέ Σταύρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα έχουμε την ευκαιρία... για το γεγονός ότι μας δώσατε και την δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με τους συντοπίτες μας. Γιατί ξέρετε, έχουμε και τέτοιου είδους ζητήματα. Ναι. Μια σειρά μέσα δεν μας δίνουν βήμα επικοινωνίας και αντιλαμβάνεστε ότι αυτό λειτουργεί και δημιουργεί καθεστώς ανισοτιμίας και ιδιαίτερα στην προεκλογική περίοδο. Να είστε καλά. Ως εκ τούτου θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε και για τη δημοκρατική σας ευαισθησία. Να είστε καλά, κύριε Χρυσταδάκο. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, να είστε καλά.